Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Nextbots. Είναι το πρώτο μου gaming βίντεο, ξέρω έχω λίγο άγχος, αλλά πιστεύω μπορούμε. Τρέχουμε εμείς εδώ, δεν ξέρω τι κάνουμε. Μόνο να κλείσω το φακό. Ωπα ρε, γιατί θελώνει. Δεν βλέπω τίποτα, βλέπω στο λόγο μου. Παμ! Πάμε. Όπα, ούτε εγώ δεν βλέπω εδώ πέρα. Όπα, ανοίγω φακό. Παιδιά, άμα σας αρέσει να με βλέπετε να τρομάζω όταν παίζω τρομακτικά παιχνίδια horror, κάντε like και εγγραφή για να και πατήστε και το κουδουνάκι και όταν ανεβάζω βίντεο να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Εμείς εδώ δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Παιδιά, αυτό είναι το άλλο μου account στο Roblox. Μην βλέπετε ότι είμαι νουμπάς. Όπα, τι της έκανα. Τι είναι αυτή η μόρα ρε μάλλον. Συγγνώμη παιδιά που έβρισα. Ελπίζω να μην ακούστηκε. Όχι. Πέθανα. Παιδιά, άμα δεν ξέρετε εσείς αυτό το παιχνίδι, θα σας το μάθω όποτε θέλετε μπρο. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Πριν ήθελα να έρθω σπίτι από τη θεία μου για να παίξω αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω τώρα πώς μου ήρθε φλάσια να σας το τραβήξω. Αλλά μου ήρθε. Δεν βλέπω τίποτα. Ούτε εσείς το ίδιο. Δεν πειράζει. Οι προσπάθειες είναι αμέτρητες. Φακός. Φακέ. Δεν ανοίγει ο φακός, φίλε. Συγγνώμη. Κάποιος εδώ. Όχι. Έρχεται. Άκρη. Στο μεταξύ, γιατί είμαι μέσα στην τουαλέτα. Ας σχέσουμε λίγο. Αχ, τι ωραίο σχέσιμο, μπρο. Κάποιοι πεθαίνουν χωρίς λόγο. Γεια σας. Παιδιά, κάντε like και εγγραφή σε αυτό το βίντεο και γράψτε μου, θέλετε να μπούμε κι εμείς Roblox μια μέρα να παίξουμε ή να μπούμε Brawl Stars, να παίξουμε και Minecraft. Θα σας στείλω και πώς να γίνετε φίλοι μαζί μου. Γεια σας. Κάποιος εδώ? Όχι. Οκ. Ξαναρωτάω, είναι κάποιος εδώ πέρα? Αυτό το παιχνίδι, παιδιά, είναι στο Roblox. Μπείτε, παίξτε το με τους φίλους σου, με τους φίλους σας και να μου πείτε, σας άρεσε το παιχνίδι? Ναι ή όχι? Και παιδιά, τον άλλο χρόνο θα έχουμε φτάσει 1000 εγγραφές. Okay. Όσες μπορείτε, μάγκες μου, όσες μπορείτε.
Στο μεταξύ η οθόνη θολώνει στο κινητό μου. Δεν ξέρω. Α, δεν τον είχα δει. Πάμε ξανά. Παιδιά, άμα δεν ξέρετε, θέλετε να σας δείξω με τι παίζω. Με Xbox. Και μέχρι τώρα παίζουμε. Μου ήρθε φλασιά να σας τραβήξω το δεύτερο μου βίντεο. Ναι παιδιά, δεν ξέρω, δεν ανεβάζω βίντεο. Έχω τραβήξει άλλο ένα βίντεο, πηγαίνετε να το δείτε. Δεν είναι gaming, απλώς σας δείχνω πώς να τραβάτε βίντεο στο YouTube. Όπως έλεγα έτσι. Πείτε μου, αυτό το βίντεο θα σας αρέσει? Γράψτε μου στα σχόλια παιδιά. Δεν σας πιέζω και δεν σας λέω να το κάνετε αναγκαστικά. Άμα θέλετε κάντε το, άμα σας αφήνουν οι γονείς σας. Όπα, δεν βλέπω τίποτε. Όπα. Να σας δείξω ένα κόλπο πώς να βγαίνετε έξω από την πόρτα. Περίμενα, δεν το έκανα καλά. Ouch. Παιδιά, λέτε να πάμε στα backrooms. Εγώ γουστάρω να πάω στα backrooms. Και αυτό το παιχνίδι είναι εδώ για να μας... Στο μεταξύ, εγώ ήθελα να πάω αλλού και πέθανα. Πού είμαστε? Α, οκ. Ω πάρε! Τι είσαι εσύ ρε? Όχι. Πώς με σκοτώνει? Δεν ξέρω πώς με σκοτώνει. Λέτε μία μέρα να παίξουμε ένα παιχνίδι που γίνεσαι εσύ Xbox. Πρέπει να το βρω όμως. Παιδιά, έχω παίξει παιχνίδι που γίνεσαι από τον Doors άνθρωπο. Γίνεστε mobs από τον Doors. Παιδιά, να το παίξετε από το PC, από το Xbox, από το κινητό πάντως όχι, γιατί δεν μπορείς να κάνεις αυτό, κοιτάξτε. Αυτό, κοίτα. Τι είναι αυτό, μπλούζα? Τι ήταν αυτό ρε? Μπλούζα είδα τώρα. Ένα Xbox μπλούζα. Αυτή τη δουλειά θα κάνουμε βρεσί. Αυτό μπλούζα είναι. Θα τραβήξω άλλο ένα λεπτό βίντεο παιδιά και κλείνει. Και θα τραβήξω άλλο μετά. Μπορεί και αύριο. Φυσικά δεν θα σας τραβήξω άλλο ένα λεπτό. Θέλετε μία ώρα ακόμα? Θα σας κάνω μία ώρα ακόμα. Άνοιξαν τα φώτα και η λευτεριά. Ρε φίλε, τρέξτε, κίνδυνος! Κίνδυνο! Πρόμαξα. Και λοιπόν
Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε like και εγγραφή. Και άμα θέλετε και part 2 να με βλέπετε που τρομάζω, πατήστε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και τα λέμε...